Γεια σας gamers! Τι κάνετε, πώς είστε? Αυτό δεν χρειαζόταν, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, The Pro Gamers εδώ και σήμερα θα παίξουμε... Αυτό σκούπισε τη μίξα του. Θα παίξουμε Uncharted και το τέλος αν σου κλέφτει. Τελειώσαμε κάποια puzzle και αυτά γιατί ήταν βαρετό στην κάμερα να τα κάνουμε αυτά. Όντως ήταν πολύ βαρετό. Δηλαδή ακόμα και που το είδε ο Βαντζέλ που κάναμε αυτό σήμερα βίντεο, βαρέθηκε, δεν μπόρεσε άλλο και λογικό είναι το παιδί. Δηλαδή πρώτη φορά έρθει σπίτι μου, παίξαμε Uncharted και fuck. Λοιπόν, τώρα πρέπει να βγούμε έξω. Ναι, βγαίνουμε έξω. Νομίζω ότι πρέπει να πας κάτω. Όχι, πήγαμε κάτω. Να το, βγαίνουμε έξω. Και τώρα δεν θα έχει μια μάχη κάπου εδώ. Αλλά τώρα λογικά όταν βγούμε θα τρομάξουν όλοι, ξέρω εγώ. Γιατί βγήκαμε από την πόρτα. Και έχω όπλο και τόση ώρα δεν το χρησιμοποιούσα. Να, αυτό κάνω εγώ όλη την ώρα για να προσπερνάω τις βαρετές αυτές τις στιγμές. Τις πω. Φέρεις μια παιδιά, βάλτε βοήθεια στην κάμερα για ένα τέτοιο. Ρε, αυτό το αμάξι είναι σαν το GTA, υπάρχει και αυτό. Το κουρούμα. Και το άλλο, το χοντρό. Ναι. Το κουρούμα θέλει τέτοιο. Το άλλο το χοντρό θέλει αυτό... Πάνω εκεί σε αυτόν τον βλέπεις που είναι. Χειρογομπίδες ρίξε. Σκέφτο. Θα τη σκοτώσω. Αμπά. Θα να ρίξω. Καμία. Καλύψω. Πάρε. Πάρε. Ωραία, πρέπει να πάω στην πίσω. Ωραία, κάτσε. Κάτσε τώρα που είσαι μόνος. Πολύ καιρό. Λοιπόν, θα πάμε πολύ καλά. Τώρα. Τουλάχιστον τώρα. Το πάμε από πίσω. Σάλιβαν. Καλύψου ρε. Μπράβο, έτσι θα καλύψει. Ωραία, πάμε. Πάρε άλλο όπλο. Δεν γίνεται ρε, ποιο άλλο να πάρω. Πρέπει να φύγω πάνω από Σάλιβαν. Να, τους πέθανα. Το ήξερα ρε βλάκα, το ήξερα γιατί αυτά είναι... Πεθαίνεις πολύ εύκολα. Πάρα πολύ εύκολα, κοίτα το. Τώρα πρέπει κάπου να πάω δυνατά. Ωραία. Από πίσω σου. Όχι, δεν πάμε από εδώ, κακή ιδέα. Πολύ κακή ιδέα. Μη μωρέ. Μπες. Καλύψου. Ωραίος, πάρε σου. Από πάνω είναι λουκάνικα. Συγγνώμη, από όλο το gameplay, εσένα αυτό σε ενδιαφέρει. Ναι. Γιατί το πρωί δεν έφερα τίποτα. Δεν θα υπάρχει κανένα. Σάλιβαν, πού θα πάμε. Εμένα στο χέρι ρε. Βλέπεις, στοχεύει μόνο του, είναι πολύ πιο εύκολο.
Σάλβαν εκεί καλή. Εγώ θα πήγαινα γιόλο. Ναι, γιατί να πάω γιόλο. Τι Τι θα πω γιόλο. Να πάμε στο σπίτι. Να πάμε στο σπίτι. Έχει γιόλο. Περίμενε ρε Τόνι. Εντάξει ο άλλος ρίξε είμαστε μια χειροβομβίδα μέσα στο σπίτι να πεθάνουν όλοι αυτοί. Αλλά καλά να τη δεις. Δεν έχεις κάνει. Μέσα ρε. Όχι, δεν ξέρω. Εγώ θα φωνάζω στην κάμερα. Λοιπόν, αυτό εκεί να πιάμε στην κόμπα. So, having fun yet? Oh, real blast. Ωραία, πάμε εδώ. Καλά πάμε. Όχι, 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 όχι. Μπράβο. Όχι! Ποιος είναι, ποιος? Σπαθί. Ωραίος. Χριστό. Είσαι ωραίος. Πάμε εκεί πάνω, Σάλβαν. Έλα ρε, βλαμμένο. Κάτσε. Δεν θα μάχησα. Πες, φεύγω. Α, προχωρημένο μου, τώρα έχει How do we περιπέτεια. get to Sam? Just keep heading downhill. Όχι, δεν θα μας κυνηγά αυτή η βλακία. Nate, Παιδιά, δεν είμαι ο χειρότερος οδηγός, ακόμα. Πέρα να τη δεις. Γιατί? oh Christ. Σόφος μεγάλος. Πάμε από την άλλη. Out of the way! Whoa, whoa, whoa. Συγγνώμη! Δεν πειράζει, δεν έκανα πολλά. Goddamn truck again. Ρε καημένε, άσε με που θέλω εγώ να τέτοιο. Εγώ θέλω να οδηγάω μόνος μου, δεν θέλω να έχω παρέα. Ο Σάλβαν με Keep ενοχλεί. going down. Ωραία, πάμε εδώ. Πυροβόλα κιόλας. Είναι πρόβλημα. Δεν μπορεί. Δεν μ' αφήνει. Sam's towers are Παιδιά, είμαι ο climbing this χειρότερος hill. οδηγός Keep going και down. έτσι θα οδηγώ. Γιατί είπαμε, αυτό το gameplay έπαιξα εγώ, άρα Sam's not gonna make it if we GTA don't get 5 down άτομα. there. Damn it. You gotta shake that truck. Working Κάτσε on εκεί it. τώρα. Ρε, φεύγει μπροστά, ξέρω εγώ και εγώ περιμένω. We need to keep heading downhill. Πρέπει να συνεχίσουμε να κατηφορίζουμε. Ωραία. Ευχαριστώ. Ωραία, πάμε από εδώ. Κοίτα ρε. Όχι. Πάμε από εδώ. Α, ωραίος. It's like a maze here. Well, just keep heading down. Γαμώ το! Πώς με βρίσκει! Sam's not gonna make it if we don't get down there. Έλα, μην κάνεις το χειρισμό ρε Κωνσταντίνη. Ωραία, τώρα δεν μας χείλει. Βασικά θα μας περιμένει εκεί κάτω, οπότε We πάμε need to από εδώ. keep heading downhill. Πρέπει να συνεχίσουμε να κατηφορίζουμε, το άκουσα Σάλβα. Αλλά εγώ θα πάω πίσω πάνω. Πάμε εδώ. Sam's not gonna make it if we don't get down there. Hey, that was clean lawn. Ωραία, πάμε από εδώ. Where the Ξανά. hell are you going? You're the one who said just head down. Εσύ είπες ότι πρέπει να κατηφορίζω. Καλά σου. Oh, this was really a great idea, Nate. Συγγνώμη. You want to drive? Oh, Συγγνώμη για τα πεπόνια. See? I got it. Crap. These guys don't give up. No. Όχι. Ξανακάνουμε κύκλο. Θυμάμαι, έλα. Το έχω. Ναι, drift κιόλας. Εδώ μέσα drift. Τώρα πάμε από εδώ. Here we go. Ναι, εδώ. Θυμάμαι. Κυλάμε το κάτω. Ναι ρε. Αφού το ξέρω ρε το Really παιχνίδι.
ξέρω ρε. You think? Και τώρα ξανακατέβηκε κάτω, ξέρω. Ξέρω εγώ, κοίτα πως είναι τα τζάμια και μετά από λίγο θα φτιάξω. Από κάτω που βγαίνει. Θα το πάρω με drift λες. Περίμενε. I think we lost him. Hey, Nate. Yeah? We can never... Ιδιώτες. Τριφτάρα τώρα, τριφτάρα. Add it to the list. Πέρα απ' έξω. Όχι ρε, τώρα που μ' άρεσε να οδηγάω. Τώρα θα παίξω. You got a 4x4. Go Πέρα. Να παίξω. Hang on. Αν και θα παίξω. Αλλά δεν πρέπει. Να εδώ. Όχι, μην ήταν. Να δείξω πως οδηγάω. Πέρα. Όχι, δεν θα δείξω πώς οδηγάω, θα δείξω πώς οδηγάω στην ιστορία. Έχουμε μεγάλη, μπράβο. Όχι ρε γάμο, το όχι ρε. Όχι ρε, όχι ρε, όχι ρε. Μην πετάμε, μην πετάμε τώρα πίσω. Wait. Don't worry, I got Φόρτωσε, φόρτωσε. Got Ωραία, this, ωραία, I ωραία. got this. I don't got this. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μη φεϊλάρεις. Όχι. Πες μου δεν μπορεί να ανέβει. Α, ωραία. Τέτοιο αμάξι δεν μπορεί να ανέβει. Άσε με ρε, εγώ θέλω να οδηγήσω έτσι. Αφού ξέρω οδήγηση. Δεν. Sam's not gonna Το make it if κατέβω. we don't get down there. Εκεί πάνω πάμε τώρα. Στο Σαμ. Εδώ, είμαι σίγουρος ότι We're πάμε. close. Keep an eye out for Sam. Όπου την drift Hey, έκανα. I think that's him. Right there. Ω, εκεί. Hold on. What do you think I've been Λοιπόν, doing? like και subscribe γιατί μας βοηθάει. How do we get to him? Βίντεο. Damned if I know. Αυτά. Follow that convoy. Γεια. You